σου ενώ ισορροπείς. Άφησέ τα και τ' άλλο. Ωραία, κρατάς και τα δύο χέρια μπροστά. Κράτα το έπιπλο και τα δύο χέρια. Σήκωσέ μου το δεξί σου πόδι και τέντωσε τη μέση σου πολύ καλά. Πολύ καλά. Κι άλλο πίσω. Λίγο ακόμα την πλάτη πίσω. Εκεί. Μετράς μέχρι το 10. Ωραία, πάτα το δεξί πόδι. Μην καμπουριάζεις. Άφησε και τα δύο χέρια. Στέκεσαι μία στιγμή. Ξανά, δύο χέρια μπροστά. Σηκώνεις το δεξί σου πόδι και τεντώνεσαι. Τεντώνεσαι, κι άλλο. Κι άλλο. Όχι, γέρνεις μπροστά αρκετά. Κι άλλο θα τεντωθείς, Κώστα. Κι άλλο πίσω την πλάτη. Την πλάτη σου θέλει πίσω. Η πλάτη, εκεί. Μετράς μέχρι το 10. Ωραία, πατάς το δεξί. Αφήνεις τα χέρια και τα δύο. Και κάνεις αυτό τον κύκλο τουλάχιστον 5 φορές. Τουλάχιστον 5.